Με βλέπετε, να περιμένω να φύγει το νέφος. Εσύ ήμουνα στην Αθήνα 7 χρόνια, ξανά αυτά. Η αγανακτισμένη. Η αγανακτισμένη. Σαν χθες. Σαν χθες ήταν. Η Σάρα, αυτό ήταν το όνομά της, ήταν μια όμορφη και ανερχόμενη εγγενή. Κάναμε πάρα πολλές πρόβες μαζί, μαθαίναμε λόγια, αποσυρίζαμε ρόλους. Διαφωνούσαμε. Εκεί που τα βρίσκαμε όμως, ήταν στο κρεβάτι. Στο πάτωμα, στις τουαλέτες, στο αυτοκίνητο, παντού. Όπου μπορούσαμε και όπου χωρούσαμε. Θυμάμαι την πρώτη φορά που της έκανα πρόταση γάμου. Την πρώτη φορά, γιατί ακολουθήσανε κι άλλες. Το καταλάβατε, έτσι. Της είπα, τι θα έλεγες αν σου ζητούσε να με παντρευτείς. Αυτοεπίθεση της το είπα. Και μου είπε, τίποτα, δεν μπορώ να μιλάω και να γελάω ταυτόχρονα. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in, and then I watch them roll away again. I'm gonna sit on the dial of the bed, watch time roll away. Sit on the dial, baby, wasting time. Ooh, and my heart in Georgia, ain't more risk cause I got nothing to live on, and nothing's gonna come my way. I'm gonna sit on the dial and you watch my time away. Sit on the dial, wasting time. Looks like nothing's gonna change no more. Everything still remains the same. I can't do what 10 people tell me to do, so I guess I'm gonna stay the same. Ooh, sitting here resting my bones. That's what I learned. 'Cause you have the miles around just to make it like my heart. I'm gonna sit on the dial and watch the time away. Ooh, sit on the dial, wasting time.
πλέον με χώρισε. Αλήθεια, με χώρισε. Εγώ είχα πάντα πάρα πολλούς φίλους, ήμουνα πάρα πολύ δημοφιλής. Αυτό που δεν είχα καταλάβει ήταν ότι και η Σάρα ήταν πολύ δημοφιλής με τους φίλους μου. Είχε πιάσει φιλίες με όλους. Δηλαδή τι φιλίες, είναι κολλητή, αυτοκόλλητη. Τα έφτιαξε λοιπόν με τον καλύτερο μου φίλο. Αυτός ήταν μουσικός, ξέρετε, κουλτουριάρης, έπαιζε σαξόφωνο. Για να καταλάβετε πόσο κολλημένος ήτανε, είχε ονομάσει το πουλί του Σοπέν. Τι κόσμο ζούμε, ρε. Καταλαβαίνεις ότι δεν πάμε καλά όταν κάποιος ονομάζει το πουλί του Σοπέν. Και τα μπαλάκια του τα έχει ονομάσει το δεξί, όχι το αριστερό. Το αριστερό Βάγνερ και το δεξί Πουτσίνι. Πού ζούμε, ρε. Άρρωστος. Τώρα αυτό με χώρισε και το προτίμησε. Η αλήθεια είναι πως με πείραξε που με χώρισε για το Πουτσίνι.